Η γιορτή τους θεσπίστηκε το 1100. Ένας μεγάλος πειρασμός για τον άνθρωπο και μέσα στην Εκκλησία είναι ο εγωισμός. Ποιος θα υπερισχύσει του άλλου, ποιανού γνώμη θα επικρατήσει. Έτσι λοιπόν το 1100 είχε ξεσπάσει μία διαμάχη, ένα τσακωμός. Ποιος ήταν πιο μεγάλος ιεράρχης, ο Βασίλειος, ο Γρηγόριος, ο Χρυσόστομος. Συμβαίνει μέσα στην Εκκλησία πολλές φορές και καλά το κάνουμε, να αγαπάμε τα πρόσωπα. Πολλές φορές την αλήθεια, την αγάπη, το Θεό μας φανερώνει ένα πρόσωπο και συνδεόμαστε μαζί του με μια αγάπη άδωνη. Πολλές φορές όμως αυτό ξεφεύγει και γίνονται οι φατρίες, γίνονται οι μερίδες που διαμοιράζουν το σώμα του Χριστού. Και αυτό έχει γίνει και ανάμεσα στους Αποστόλους. Έτσι λοιπόν κάποιοι οι οποίοι ήταν θερμοί υποστηρικτές του Χρυσοστόμου έλεγαν ότι ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος ήταν μεγάλος θεολόγος, μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας, αυτό πρέπει να θυμάμαι. Και σε ένα όνειρο φανερώθηκαν και οι τρεις Άγιοι, τελούνται στη Θεία Λειτουργία και είπαν ότι κανένας δεν υπερέχει κανένας. Το 1842 είπαν ότι η κοινή γιορτή των τριών ιεράρχων καθιερώνοντας γιορτή της παιδείας. Καμία σχέση βέβαια με τη σημερινή μορφή της παιδείας. Παιδεία κατά Χριστόν σημαίνει να μορφώσουμε, να καταλάβουμε μέσα στην ψυχή μας τι είναι ο Χριστός και ποια είναι η σχέση μας με τον Χριστό. Και αυτό μας το δείχνουν πολύ καλά οι τρεις ιεράρχες. Ήταν μορφωμένοι, είχαν σπουδάσει, ήταν διάνοιες της εποχής τους, αλλά και μέχρι σήμερα πολλά από τα έργα τους μας στηρίζουν. Και θεολογικά μαθαίνουμε πράγματα, μας δίνουν πολλές απορίες θεολογικές, αλλά σίγουρα θα μπορούσε, ας πούμε, ξέρω εγώ, να καθιερωθεί μπροστά της παιδείας ο Αϊστάιν. Ήταν ένας πολύ μορφωμένος άνθρωπος, ήταν μία διάνοια. Μέσα από τα έργα και τη ζωή των πατέρων αυτών μαθαίνουμε να μορφώνουμε μέσα μας τον Χριστό. Ήταν θεολόγοι, ήταν φιλόσοφοι, ήταν μορφωμένοι, ήταν διάνοιες, αλλά ήταν χριστιανοί. Ήταν επίσκοποι της Εκκλησίας του Χριστού. Και δεν ήταν καλοβολεμένοι μέσα σε ένα πανεπιστήμιο για να μας πούν μερικά μαθήματα, να πάρουν το μισθό τους ή έτσι, ας πούμε, να κάνουν οπαδούς της θεωρίας τους. Οι ίδιοι ήταν χριστιανοί με ζώσα καρδία. Αγαπούσαν μέσα από την καρδιά τους τον Χριστό. Και γι' αυτό τους θυμάμαι. Και επειδή κατάφεραν να μορφώσουν μέσα τους τον Χριστό και να μας παραδώσουν τη θεολογία τους, τους θεωρούμε προστάτες της παιδείας. Να καταλάβουμε δηλαδή ότι πρέπει μέσα μας να είμαστε πάντοτε μαθητές για την αγάπη του Χριστού. Έτσι λοιπόν, αν και αρνούνται κάποιοι να πάνε στην Εκκλησία αύριο, αυτό είναι το πρωταρχικό. Διότι οι τρεις ιεράρχες ήρθαν να μας δώσουν Χριστό και με τη ζωή τους. Ένας από τους μεγαλύτερους ασκητές ήταν ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ήταν, λέει, ο μεγαλομάρτης, πρωτομάρτης μετά του Διωγμούς. Τον πολέμησαν τόσο πολύ μέσα στην Εκκλησία που πέθανε εξόριστος. Και συνδέονται οι τρεις ιεράρχες, γιατί και αυτές οι συζητήσεις που κάνουμε έχουν ένα μορφωτικό επίπεδο, να μορφώσουμε με οποιοδήποτε τρόπο ο καθένας μας μέσα μας τον Χριστό. Να βγάλουμε τα αρνητικά στοιχεία και να δούμε καθαρή την αλήθεια του Χριστού. Λέγαμε λοιπόν στις προηγούμενες ομιλίες ότι μέσα στην Εκκλησία έχουμε κάποια αντικείμενα, κάποιες ενέργειες, κάποιες κινήσεις που είναι μεν τυπικές αλλά έχουν θεολογικό νόημα και ως τέτοιες πρέπει να τις καταλαβαίνουμε. Ανάβουμε το ζωή μα
μας, γιατί σημαίνει την εκανάσταση της ψυχής μας. Προσκυνάμε τις εικόνες, όχι γιατί έχουμε περίσει αγάπη και δεν ξέρουμε ποιο να ασπαστούμε, αλλά επειδή η τιμή του ασπασμού, όταν φυλάμε μια εικόνα, πηγαίνει στο εικονιζόμενο πρόσωπο. Προσκυνάμε την Παναγία, γιατί αγαπάμε την Παναγία, όχι την εικόνα, όχι το ξύλο, έστω και αν αυτή η εικόνα είναι θαυματουργή. Δεν θαυματουργεί η εικόνα, θαυματουργεί η χάρη του Θεού, η μεγάλη χάρη της Παναγίας διαμέσου της εικόνας. Διότι ο άνθρωπος περισσότερο ικανοποιείται με τα αισθητά. Ας του λες τις φιλοσοφίες. Παίρνει μια κυβέρνηση και λέει: έχω προγραμματικές δηλώσεις να σας κάνω αυτές. Αν δεν τις δει ο άνθρωπος, δεν πείθεται. Περισσότερο, λέει, πιστεύει ο άνθρωπος στα μάτια παρά την ακοή. Διότι με τα μάτια πάει να πει ότι πιο αισθητά βλέπει μια αλήθεια. Έτσι λοιπόν έχουμε κάποια πράγματα μέσα που αντί να γίνονται θετική βοηθή στην πορεία μας, στο να καταλάβουμε ότι είμαστε χριστιανοί, να είμαστε σωστοί χριστιανοί, εμείς να μπερδεύουμε λίγο. Είχαμε μιλήσει, ας πούμε, την προηγούμενη φορά ότι έχουμε την ακολουθία του μεγάλου αγιασμού ή του μικρού αγιασμού. Υπάρχουν λοιπόν μέσα στην Εκκλησία κάποιες δυσιδαιμονίες, κάποιες παράξενες συνήθειες και αιμονές. Να πάρουμε το μεγάλο αγιασμό, να τον πάμε στο σπίτι, γιατί μαγικά θα μας φέρει καλή τύχη. Παίρνουμε τα φυτίλια από τα κεριά, από τις βαπτίσεις και από τις κηδείες πολλές φορές. Παίρνουμε τα κεριά από το Δήμιο Σταυρό, τη Μεγάλη Πέμπτη. Παίρνουμε τα σαπούνια από τις βαπτίσεις. Και τότε νέος ιερομόναχος, εγώ ρώτησα σε κάποια γιαγιά, γιατί δεν έχετε να πληθείτε σπίτι στα σαπούνια. Όχι, ρε πάτε, τα χρειαζόμαστε. Δηλαδή, για το καλό. Το σαπούνι, ας πούμε, στη βάφτιση είναι ένα απλό μέσο που θα πλύνει ο ιερέας τα χέρια του και η νονά από το λάδι που έχει ευλογηθεί ή από το Άγιο Μύρο που μυρώνουμε το παιδί. Είναι πρακτικό. Ή μια κοπέλα, μια γιαγιά μιας κοπέλας ήθελε να πάρει τα κεριά από τον Τίμη Σταυρό τη Μεγάλη Πέμπτη, γιατί είχε απάτρευτη την εγγονή της, έπρεπε να βρει γαμπρό. Ή μνημονεύουμε, ας πούμε, δίνουμε το μνημονοχάρτη μας, έτσι, που έχει μεγάλη σημασία, διότι ο παπάς παίρνει την καρδιά, τη ζωή, την ανάγκη του ανθρώπου και τη βάζει προς το θρόνο του Θεού. Γι' αυτό λένε οι πατέρες ότι ο παπάς, ο οποίος απλώς πάει στην πρόθεση, θα τα πούμε τι είναι πρόθεση, τι γίνεται εκεί, και απλώς βγάζει μερίδες στο δισκάριο, είναι σχεδόν εγκληματίας. Διότι ο πόνος του ιερέα θα αναγκάσει τον Χριστό να θαυματουργήσει. Όπως σήμερα η Χαναναία. Τι ήταν? Μια μάνα, μια γυναίκα, μια αλλογενής. Δεν ήταν καθόλου ούτε Ιουδαία. Γι' αυτό ο Χριστός την αποστρεφόταν με κάποιο τρόπο, δεν της απαντούσε. Οι άλλοι πίστευαν ότι το έκανε αυτό επειδή δεν ήταν Ιουδαία. Ήταν λάθος. Το έκανε για να μαλακώσει η καρδιά της, να στραφεί προς τον Χριστό. Και η προσευχή, η ηγεσία της μάνας έφερε τη θεραπεία του παιδιού. Το παιδί που ήταν. Είδατε από σήμερα ο Ευαγγελιστής να λέει ότι ήταν μια μάνα που έστελνε το παιδί της, παρακαλούσε τον Χριστό του το έδειχνε. Όχι. Απλά του είπε: «Σε παρακαλώ, Ιησού, Ιε Δαβίδ, ελέησον με. Η θυγάτη μου κακώς δαιμονίζεται. Έχει ένα δαιμόνιο, δεν του γεννάτη. Τη βλέπεις?» Έλειπε το παιδί. Αλλά ήταν εκεί η αγάπη της μάνας. Και η αγάπη της μάνας έφερε τη θεραπεία του παιδιού. Η αγάπη του ιερέα και του προσώπου που δίνει το μνημονοχάρτη θα φέρουν το θαύμα. Και λέει ο πατέρας ότι αν ο ιερέας δεν βγάζει ένα κομμάτι από την ψυχή του την ώρα που μνημονεύει τον άνθρωπο που έχει ανάγκη, δεν θα γίνει τίποτα. Γι' αυτό μια φορά ο πατήρ Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος, έβλεπε ότι ένα γατάκι έξω από το κελί του είχε ένα πρόβλημα και προσπαθούσε να κάνει μετό. Και έπιασε το κομπονί του, λέει: «Θεέ μου, λέει, βοήθησε, το ξέρω εγώ,
Τίποτα, το γατάκι προσπαθούσε. Λέει, κακομίρι Παΐση, αν είσαι να λέει καλός, αλλά κοίτα τα βοηθούσε και τον κόσμο, λέει, ξέρετε, ούτε ένα γατάκι, Θεέ μου λέει, η πίστη μας, και το γατάκι γίνεται καλά. Γιατί ταπεινώθηκε ο ίδιος για την άλλη φύση, ένα γατάκι, και έγινε καλά το γατάκι. Απλά πράγματα, ιστοριούλες, είναι η πραγματικότητα. Το θαύμα γίνεται από απλά πράγματα μέσα στη ζωή μας. Γι' αυτό πολλές φορές βλέπετε μια μάνα να θαυματουργεί, διότι στο θυσιαστήριο της καρδιάς της ιερουργεί το μυστήριο της αγάπης προς τον Θεό και προς τον άνθρωπο που πονάει. Έτσι λοιπόν βλέπεις τα μνημονοχάρια υπέρ αποκαταστάσεως του τάδε προσώπου, τη τάδε κοπηλιάς, ξέρω εγώ, εξευρέσεως νύφης, γαμπρού, δουλειάς. Και πραγματικά θα μου πείτε είναι λίγο αστείο αυτό, γιατί φαντάζεσαι τώρα να μνημονεύεις ας πούμε ένα παιδί το οποίο κινδυνεύει να πεθάνει και να σου φέρουν και ένα χαρτί να βρει μια κοπέλα γαμπρό. Κάνουμε δηλαδή όπως έλεγε το δισκάριο κάποιος, προξενήτρα. Είναι καλό αυτό από μια άποψη, έστω και αν φέρεται αστείο. Αν πίσω από αυτό υπάρχει η πίστη. Στη Θεσσαλονίκη οι περισσότεροι ναοί μένουν ανοιχτοί κάθε μέρα και πλήθος ανθρώπων πάνε, προσκυνούν, προσεύχονται. Ένας νεοχώρος λοιπόν παρατήρησε ότι μια γυναίκα πήγαινε πολλές φορές σχεδόν κάθε μέρα στον ναό, άναβε κέρι και μετά πίσω από ένα στασίδι εκεί που δεν μπορούσε να πετούσε ένα χαρτάκι. Ένα χαρτάκι. Μάζευε τα χαρτάκια. Και κάποια μέρα το είπε στον παπά και απορριμμένη τράβηξε τα στασίδια και πήραν. Και είδαν ότι στα χαρτάκια εκείνα η γυναίκα αυτή έβαζε αιτήματα. Χριστέ μου, λέει, δεν έχω να πληρώσω το ρεύμα. Χριστέ μου, το ζάχαρο του άντρα μου ανέβηκε πάρα πολύ. Για μικρά. Τη συλλαμβάνει λοιπόν ο ιερέας και της λέει, μα τι κάνεις εκεί. Λέει, ξέρετε, ντρέπομαι. Ούτε έχω να δώσω χαρτί να με μνημονεύσετε, ούτε λεφτά. Αλλά είπε, λέει ο Χριστός, ότι αν ζητάτε κάτι με την καρδιά σας, θα σας το δώσω. Εγώ είμαι και πολύ αμαρτωλή, λέει, αλλά δουλεύω και σε ένα γραφείο και βιάζομαι και δεν μπορώ. Ό,τι ανάγκη λέγω το πρωί, το σημειώνω σε ένα χαρτάκι και το αφήνω στην εκκλησία. Δεν ξέρει ο Χριστός, λέει, τι να κάνει. Και ο παπάς απορριμμένος, και το κάνει, δεν το κάνει. Όχι πάνω, αλλά το κάνει. Και το κάνει αυτό που του ζητάω. Γιατί αυτό ήταν μια απλή διαδικασία προσευχής και επικοινωνίας με τον Χριστό. Εμείς ετοιμαζόμαστε να κάνουμε την αυτοκλασία μας, να πάμε τα κεριά δύο φορές το χρόνο και ξέρω, και τότε πιστεύουμε. Πρέπει να μιλάμε απλά στον Χριστό, όπως θα μιλούσαμε στο διπλανό μας, όπως μιλάμε με τον εαυτό μας. Αντίθετα όμως πολλοί διαπραγματεύονται τη χάρη του Θεού. Πολλά από τα στοιχεία της Εκκλησίας τα παίρνουν και επιδίδονται ακόμα και σε μαγικά για να έχουν καλή τύχη. Αν διαβάσετε, που εύχομαι να μην χρειαστεί, κάποια βιβλία που σχετίζονται με τη μαγεία ή στο διαδίκτυο, στο ίντερνετ που λέμε, και αυτό πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και κυρίως με τα παιδιά και να έλεγε, υπάρχουν πολλές συνταγές για φίλτρα καλοτυχίας, να ενωθεί το ζευγάρι, να έχεις καλή τύχη, στα οποία απαιτούνται υλικά δείγματα πραγμάτων της Εκκλησίας. Λίγο αγιασμό, λιβάνι από εκεί, ένα κερί της Μεγάλης Πέμπτης. Ή πολλοί πιστεύουν ότι ας πούμε θα πάρω μια εικόνα από την Εκκλησία, θα την πάω στο σπίτι μου την πρωτοχρονιά και θα έχω καλή τύχη. Μόνο την εικόνα παίρνω.
Και αυτό σας το λέω στο μοναστήρι μία φορά, κάθε χρόνο έξω από το κελί μου έκανα μία εικόνα. Έκανα μία εικόνα, ποιο την πήρε, και μετά από δύο-τρεις μέρες εικόνα στη θέση της. Ως πορώσα και ήταν μία γυναίκα, η οποία την έπαιρνε ευλογία στο σπίτι της. Για να της κάνει το ποδαρικό. Ποδαρικό δεν υπάρχει. Μεγαλύτερο ποδαρικό από τον άνθρωπο ο οποίος εκκλησιάζεται, χαριτώνεται και μπαίνει μέσα στο σπίτι του κάνοντας το σταυρό, δεν υπάρχει. Αλλά και κακό ποδαρικό δεν υπάρχει. Ποιος είναι αυτός που έχει μόνο καλό ποδαρικό, που του πάει καλά όλη η χρονιά. Όλοι είμαστε, έχουμε το μερίδιό μας στην ευτυχία και στη δυστυχία, όπως το θεωρούμε, γιατί εκκλησιαστικά τα πάντα είναι ευλογία του Θεού και τα αποδεχόμαστε ως ευλογία. Ένας κακόγερος, ένα μοναστήρι της Ρωσίας θα ματουργούσε. Αλλά ήταν ένας κακόγερος ο οποίος ήταν τυπικός. Δεν είχε κάτι ιδιαίτερο να κάνει. Τον κάλεσε λοιπόν εγώ, μου λέει, παιδάκι μου, πάρα πολύ. Έρχονται και σε βλέπουν. Έξω από το κελί του γινόταν ουρά. Μεγάλοι άνθρωποι, μικροί, κάθε τάξη, πλούσιοι, φτωχοί. Τι σημαίνει. Ξέρω, λέει, επειδή είμαι και εξομολογός, ότι δεν έχεις κάτι το ιδιαίτερο. Πώς λοιπόν γίνονται αυτά τα θαύματα. Γιατί μέσα στην Εκκλησία, όπως έχω πει και αλλού άλλες φορές, το Ευαγγέλιο μας λέει να είμαστε καλοί, όχι να είμαστε χαζοί. Πιστεύουμε και ερευνούμε μέχρι εκεί που μας επιτρέπει η λογική, η διάνοιά μας. Αλλά από εκεί και πέρα είναι τα κτήματα, είναι το κτηματολόγιο του Θεού. Του λέει λοιπόν, και εγώ γέροντα, λέει, δεν κάνω τίποτα το ιδιαίτερο. Πάω στην εκκλησία την ώρα που πάει η καμπάνα, κάνω τον κανόνα, διαβάζω κάποια βιβλία. Τότε δεν ξέρω τι να σας πω. Μα ψάξτε, του λέει, εδώ βλέπουμε ότι γίνονται θαύματα. Τι συμβαίνει. Μήπως λέει μια σκέψη, κάτι. Τίποτα, λέει γέροντα, μόνο να σου πω, λέει, κάτι, αλλά δεν ξέρω αν είναι αυτό. Κάθε πρωί που θα ξυπνήσω και κάθε βράδυ πριν να κοιμηθώ, λέω, Θεέ μου, τα πάντα όλα είναι δικά σου και από σένα. Δηλαδή τι εννοείς. Όχι, λέει, τα ράσα μου, τα κομποσία, τα βιβλία μου, ό,τι μου έρθει στη ζωή, τα πάντα είναι για τον Χριστό. Λέει, και δεν ευριάζεις. Όχι. Δεν στεναχωριέσαι. Όχι. Αυτό είναι λίγο λογισμός μου. Του είπα, Χριστέ μου, όλα είναι δικά σου. Λέει, μα και προχθές που πήρε η μεγάλη αποθήκη με τα ξύλα του μοναστηριού και πάγαμε μεγάλη ζημιά, έτρεξα, λέει, και εγώ να βοηθήσω με ό,τι μπορούσα. Αλλά είπα, Θεέ μου, και αυτό δικό σου είναι. Δεν με πειράζει. Είναι δικό σου. Γι' αυτό θα ματρουγούσε αυτός. Γιατί τα πάντα τα απέθεσε στη χάρη του Θεού. Αυτή είναι η αγάπη η οποία θα αγιάσει και θα φέρει το θαύμα μέσα στη ζωή μας. Όταν χρησιμοποιούμε διάφορα αθέμητα μέσα, δεν το ευλογεί ο Θεός. Κάποτε έβλεπα σε μία ταινία. Μπορείτε να τη δείτε, είπαμε, τα κηρύγματα, αυτές οι ομιλίες είναι πραγματικές. Έβλεπα λοιπόν σαν σπουδαστής, μπορεί να τη θυμούνται κάποια τέτοια, ο Εξορκιστής, μια ταινία, που έδειχνε ένα κοριτσάκι πως είχε πείρια του δαίμονα. Και ένας παπάς, καθολικός βέβαια, προσπαθούσε να βγάλει το δαιμόνιο. Και θεώρησε καλό ότι κάτω από το μαξιλάρι του παιδιού πρέπει να υπάρχει ένας σταυρός. Είπε στη μητέρα, αφήστε το εκεί, θα ευλογεί. Όταν το πρωί άνοιξαν την πόρτα, εγώ λέω ακριβώς το σενάριο, είδαν το κορίτσι να κάνει κάτι πολύ άσχημο με το σταυρό. Και ο παπάς τα έχασε και η μητέρα. Δεν ήξερα πώς μπορεί το σύμβολο του σταυρού, με τον εσταυρωμένο επάνω, να γίνει όργανο αμαρτίας. Και πήγαν λοιπόν σε ένα μεγαλύτερο ιερέα. Ο άλλος, ο παπάς, αναφιασμένος. Μα τι έγινε. Απλά λέει τα πράγματα.
διάβολος μπορεί να χρησιμοποιήσει τα πάντα, ακόμα και ένα σταυρό, αν δεν υπάρχει πίστη. Εσείς βάλατε εκεί το σταυρό κάτω από το μαξιλάρι, πιστεύοντας ότι το κεφάλαιο του σταυρού, έτσι καταθέσατε στην τράπεζα της βοήθειας, ότι με σταυρός θα βοηθήσει. Δεν υπήρχε όμως πίστη. Εσείς βάλατε το σταυρό για το καλό, όχι για να ενεργήσει η δύναμη του εσταυρωμένου και του σταυρού. Αυτό κάνουμε οι περισσότεροι. Και αυτό και τώρα κάναμε μια μικρή συζήτηση. Δεν πρέπει να κουβεντιάζουμε στον νόμο. Καμία φορά κάνουμε μια παρέκκληση για να πούμε κάποια λόγια που πρέπει. Συζητούσαμε λοιπόν ότι δεν ξέρουμε να κάνουμε το σύμβολο του σταυρού. Και όσοι το κάνουμε, δεν το κάνουμε καλά. Και έλεγε ο Καλογέρος, έκανα το σταυρό μου και τίποτα. Λέει, πώς τον έκανες? Και έκανε κάπως παράξενα τα δάχτυλά του, δεν εφάρμοζε από τον τρόπο του, δεν έκανε το σύμβολο όπως πρέπει και όπως ξέρουμε, και ο διάβολος χόρευε. Και ο διάβολος χορεύει. Αυτό και μέσα στην Εκκλησία δεν έχουμε Αγίους. Δεν είπαμε εμείς, ελάτε στους υπόλοιπους, είστε οι ακάθαρτοι και εμείς είμαστε οι καλοί. Ελάτε μέσα να μορφώσουμε τον Χριστό, να γίνουμε Άγιοι. Προσπαθούμε να γίνουμε Άγιοι. Και αυτό τα καταφέρουμε στα μικροπράγματα που γίνονται μεγάλα μπροστά στα μάτια μας. Γι' αυτό λοιπόν, όταν κάνουμε ή όταν σταυρώνουμε με πίστη και κανονικά το ψωμί που τρώμε, το νερό που πίνουμε, αυτά γίνονται αγίασμα και βοηθούν τον άνθρωπο, τον χαριτών. Πήγε προχθές, πριν μέρες, σε ένα μοναστήρι στη Βέρεια. Πήγαν κάποιοι γονείς στο παιδί να προσκυνήσουν τα δίψα, τα γιούλου κάτω. Πήγαν, είδαν ότι κινήθηκε, έγινε ένα θαύμα. Το παιδί από εκεί που είχε παραλύσει από την αριστερή, νομίζω πλευρά, έκανε κάποιες κινήσεις, έγινε το θαύμα, ωραία. Το πήγαν λοιπόν στην κλινική και τελείωσε. Οι γονείς αναπαυθήκανε, πάει καλύτερα. Πήρε το σωματάκι του, ένα ερέθισμα, σου λέει κάτι τέτοιο. Θα βοηθήσει ο Θεός. Και το πρωί πάει η μητέρα, έχει συνέλθει το παιδί που ήταν λίγο, λέει, μαμά, πες του να πάει, να ξεκουραστεί λίγο. Λέει, ποιος παιδί μου, ο μπαμπάς, έφυγε, του είπα εγώ να πάρει ένα καφέ και να πάει. Όχι, λέει, μαμά, ο Άγιος Λουκάς με πήγατε χθες στο μοναστήρι. Λέει, πού είναι παιδί μου? Λέει, όλη τη νύχτα κάθεται στο κρεβάτι μου και μου κάνει παρέα. Εκεί κάνουμε το λάθος. Εμείς παίρνουμε τα πρακτικά και είμαστε εντάξει. Πήγαμε, προσκυνήσαμε, παρακαλέσαμε, τελειώσαμε. Ενώ ο Άγιος είναι ο διαρκός παριστάμενος, αυτός που στέκει μπροστά στον Χριστό και κοντά σε εμάς. Αυτό είναι. Και δεν θα γίνει αυτό μαγικά. Αν θα πάρω εγώ το ζέρο, θα το κάνω τι? Ακούς κάποιους λαϊκούς ανθρώπους ότι μου είπε η Θεία μου η Μαρία που μένει εκεί και ξέρω άνθρωπος που μπορεί να έρθει στην Εκκλησία, να της πάω λίγο, τι να το κάνει? Δεν είναι καλά, λέει, και το θέλει για ιατρικό. Αυτές όλες οι συνταγές, το να πάρουμε πράγματα και κέρδια, να ρίξουμε το ρύζι στο ζευγάρι να ριζώσει. Είδατε εσείς κανένα ζευγάρι να ριζώσει με τα τσουβάλια το ρύζι? Πολλά ζευγάρια μέσα από το μυστήριο του γάμου τσακώνονται. Έχω βρεθεί σε μυστήριο του γάμου και μετά στο να φτιάξουμε τα χαρτιά το ζευγάρι τσακώνεται. Και το που πετάξει να τσουβάλι ρύζι. Εκεί είναι το θέμα. Η ευλογία του Θεού είναι. Η ευλογία του Θεού είναι. Έτσι λοιπόν, όλα αυτά, χίλια ιδιωτικά πράγματα να μας δώσουν, αν δεν έχουμε πίστη, αν δεν πιστεύουμε ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού, ο δικός μας ο Θεός, τίποτα δεν γίνεται. Στη Μονή Σταυρονική ήταν πήγαινας καθηγητής, τον κουράζανε οι καλόγεροι, να σηκωθεί ξημερώματα, να πάει στην εκκλησία. Το απόγευμα λοιπόν, το απόδειπνο τους βγάζουν σε ένα τέτοιο τραπέζι, έτσι, μεγάλο βάζος, όλα τα μοναστήρια,
το μεγαλύτερο του θησάβασμα, τα Άγια Λείψανα. Έχουν πολλά Άγια Λείψανα. Είναι η ζωντανή παράδοση του Αγίου Όρους, είναι μεγάλη ευλογία. Έβαζε ο ιερομόναχο, λοιπόν, ο παπάς που τα βγάζει με το πετραχίλι του. Αυτός πήγε να φύγει κουρασμένος άντρα, να πάρω από το καραβάκι να φύγω. Και ακούει μια ερώτηση και λέει ο παπάς, είναι κανένας από εσάς που να μην άκουσε την ευωδία των Αγίων Λειψάνων? Τρεις-τέσσερις ακούει και λέει, εγώ, τρεις-τέσσερις. Και λέει, και αυτό λέει και εγώ, λέει, αποκλείεται, λέει ο παπάς. Κάτι συμβαίνει, ελάτε. Και κάνει μια σύντομη δέηση για αυτούς τους ανθρώπους. Και η ευωδία των Λειψάνων πήγε μέχρι την πόρτα του μοναστηριού. Γιατί είχαν τη δύναμη αυτοί οι άνθρωποι να πούν, εγώ δεν την άκουσα, εγώ δεν την κατάλαβα. Και τι να κάνουν? Να γυρίσουν και να πάνε μπροστά πάλι στη χάρη του Θεού. Γι' αυτό μπορούν να προσκυνήσουμε Άγια Λείψανα για να πάρουμε χάρη. Μπορούν να πάρουμε χίλια ιωτικά από την Εκκλησία και να μην καταλάβουμε τίποτα. Να μην θαυματουργήσει ο Θεός. Γιατί το θαύμα είναι ο γάμος της αγάπης του ανθρώπου με το Θεό. Γι' αυτό, και τελειώνω αυτό για να σας κουράσω, εδώ στην περιοχή μας ένας λαϊκός άνθρωπος σε ένα χωριό της Μητροπόλεως μας βοηθούσε στο ιερό. Αλλά εκείνες τις ημέρες που μπήκε να βοηθήσει είχαν ένα άλλο νέο κόρο, έγινε και η αλλαγή του παπά. Γέρασε ο παπάς και φέρε ένα νεότερο, μόλις είχε χειροτονηθεί. Κάνει λοιπόν την πρώτη λειτουργία. Και πάει αυτός ο άνθρωπος που δεν τον κόβει το μάτι σου. Αν το δεις, μπορεί να βγει πρόβατα, να μαζεύει ελιές, να έχει μέγιστες, δεν τον κόβεις. Και του λέει, παπά Γιάννη, ας πούμε ένα όνομα, θέλω παιδί μου να προσέξεις τη λειτουργία. Λέει, γιατί κύριε Νίκο? Δεν ξέρω, ρε παιδί μου, λέει, αλλά την ώρα που κάνεις συστολή από το δισκάριο, δηλαδή έχουμε το ποτήρι και το δισκάριο, και έριχνες τα ψίχουλα, τους μαργαρίτες που λέμε εκκλησιαστικά, στο ποτήριο μέσα, αυτοί πέφτανε έξω από το αντιμίσι. Και έβλεπα, λέει, παιδί μου, κάτι πουλάκια και τις παίρνανε. Και βεβαίωνε τον παπά ότι έγινε αυτό. Και ψάχνει στην Αγία Τράπεζα και είδε πραγματικά μαργαρίτες να το έχουν φύγει. Ο παπάς έχει τη χάρη της ιεροσύνης. Ο λαϊκός έχει τη γενική ιεροσύνη της αγιότητος. Και πολλές φορές μπορεί αυτός που κατέχει, που κρατάει, να μην έχει, και αυτός που δεν έχει να κατέχει. Γι' αυτό είναι ιερό και μεγάλο αυτός που στέκει στην Εκκλησία. Ποιος? Ο παπάς? Μπορεί να είναι αμαρτωλός. Ο ψάλτης? Και αυτός μπορεί να είναι παράφορος. Εμείς όλοι που είμαστε σώμα Χριστού, τα πάντα γίνονται για εμάς. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Και να παρακαλέσουμε και τους τρεις ιεράρχες να μορφώσουμε τον Χριστό μέσα στη ζωή μας. Βλέπετε, στα σχολεία δόθηκαν τώρα εντολές για άλλα πράγματα. Είδατε στην Κομωτινή τι έγινε. 16 χρονών παιδί. Τι αμαρτίες έκανε? Δεν τις ξέρουμε. Πρέπει να κάνουμε σεμινάρια. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε ευθύνη. Εγώ σαν παπάς λειτουργώ στο ιερό, κάνω μια ακολουθία. Και τώρα αυτή τη στιγμή λειτουργώ άτεχνα, χωρίς να ξέρω δηλαδή, τη λειτουργία του Λόγου. Όλοι μας όμως μπορεί να λειτουργήσουμε τη λειτουργία της πράξης. Τι να κάνουμε? Να κάνουμε το σταυρό μας και να λέμε για τα πάντα δόξα σε ο Θεός. Και τα άλλα θα τα μάθουμε σιγά σιγά με τη χάρη του Θεού. Όσο θα μεγαλώνουμε θα μαθαίνουμε. Αλλά όχι για να γεμίσουμε βιοδίκες, για να γεμίσουμε τον Παράδεισο. Σας ευχαριστώ.
και απόψε και ελπίζω την άλλη Κυριακή να τα ξαναπούμε. Χρόνια πολλά σε όλους.